οποίος πάσχει από ψηλή χαμηλή πίεση. Έχει και σημαίνει τα πίτα μαγιά τελευταία. Σίστα! Τσίτσα. Σίστα, μαλακά, σίστα. Κάνουμε λίγο το τηγάνι μας στον τρόπο για να μην μας κολλήσει και τα social business. Και θα προσθέσουμε με αργές αλλά αρμονικές κινήσεις το kick command soya sauce, το οποίο φέραμε ειδικά από το Κώστας Μαμαλάκης. από την Ταϊουάν. Λοιπόν, το kick command είναι το αλάτι των Ιαπώνων, το οποίο με αρμονικές κινήσεις δηλαδή. Και αυτό πήγε να μας δώσει τα τόσο πολύτιμα άλατα που ανεβάζουν την πίεση του Γιάννη. Θα κόψει λίγο, προσθέτω το λεμόνι. Λεμόνι. Το λεμόνι το έχω ψυγείο εδώ για 3 χρόνια Σίστα! για να μπαγιάσει, για να φύγουν τα παλιά χαμηλά υγρά. Βλέπετε, είναι φρεσκότατο, 3 χρόνων, 2005. Το κόβουμε αρμονικά πάλι, γιατί όλες οι κινήσεις πρέπει να γίνονται με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην προκαλούν αντιδράσεις, κοινικές αντιδράσεις. Οι κοινικές αντιδράσεις είναι που παραβάζουν τα οξέα στο στομάχι. Φύγε ρε μαλάκα. Και μετά την γνωστή σούπτα. Background. Σούπτα. Ποιος είναι αυτός ο μαλάκας στο πλατό ρε. Καλώς τώρα. I have no words. Το λεμόνι δεν αναφέρουμε τα κουκούτσια. Τα κουκούτσια περιέχουν σημαντικές βιταμίνες α, β, γ, δ, ε. Και αυτό είναι έτοιμο τώρα για να απαγωθεί από τους κάμεραμεν, τα παιδιά που εργάζονται πίσω από τις κάμερες. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ είμαι ο Μαμαλάκης, θα δούμε το επόμενο επεισόδιο που είναι κάθε Κυριακή βράδυ. Την αγάπη μου και να προσέχετε.